Tommy Glenn Carmichael κατάφερε να κερδίζει συνεχώς για σχεδόν 2 δεκαετίες στα καζίνο των ΗΠΑ, εκμεταλλευόμενος αδυναμίες στους διάσημους κουλοχέριδες. Ο Carmichael ανέπτυξε μια πληθώρα εργαλείων, τα οποία του εξασφάλιζαν εγγυημένα κέρδη σε συγκεκριμένους κουλοχέριδες, ενώ κάθε φορά που η τεχνολογία έκανε ένα βήμα μπροστά, αυτός κατάφερνε να προσαρμόζει τις μεθόδους του για να συνεχίσουν να είναι αποτελεσματικές. Αυτή είναι η ιστορία του Tommy Glenn Carmichael, του ανθρώπου που κέρδισε εκατομμύρια και ανάγκασε τους κατασκευαστές κουλοχέριδων να αλλάξουν τα μέτρα ασφάλειας πολλές φορές. Ο Tommy Glenn Carmichael γεννήθηκε το 1950 στην Οκλαχώμα, σε μια περίοδο που η τεχνολογία μόλις είχε αρχίσει να αναπτύσσεται με ιδιαίτερα ταχύς ρυθμούς. Έδειξε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τα ηλεκτρονικά από παιδική ηλικία και το 1980 άνοιξε ένα κατάστημα εμπορίας και επισκευής τηλεοράσεων. Το κατάστημά του ήταν ιδιαίτερα πετυχημένο από την αρχή, καθώς ήταν το πρώτο ολοκληρωμένο κατάστημα στην περιοχή. Σιγά σιγά όμως άρχισε ο ανταγωνισμός και τα έσοδα του Carmichael άρχισαν και αυτά να μειώνονται συνεχώς. Παράλληλα, είχε και την υποχρέωση να πραγματοποιεί κοινοφελή εργασία, η οποία του είχε επιβληθεί ως ποινή για κατοχή ναρκωτικών τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό όμως έμελε να αλλάξει από μια συνάντηση με έναν φίλο του από τα μαθητικά του χρόνια. Ο Ray Mink ήταν συμμαθητής του Carmichael και οι δύο φίλοι είχαν αρκετό καιρό να τα πούν. Όταν ο Mink γυρνούσε από ένα ταξίδι στο Las Vegas μια μέρα, πήγε από το σπίτι του Carmichael, του χτύπησε το κουδούνι και όταν αυτός βγήκε, του λέει: «Άνοιξε το πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου μου και αυτό που θα βρεις μέσα ίσως σου αλλάξει τη ζωή». Και είχε δίκιο. Μέσα στο πορτμπαγκάζ είχε έναν κουλοχέρι μινιατούρα, με πραγματικό μηχανισμό όμως. Και μαζί είχε και ένα εργαλείο. Το εργαλείο αυτό λεγόταν Top Bottom Joint, μεταφράζεται σε σύνδεσμος πάνω και κάτω. Και ήταν ένα εργαλείο που χρησιμοποιούσαν διάφοροι μικροαπατεώνες για να κλέβουν τους κουλοχέριδες στο Las Vegas. Ο Carmichael, που είχε γνώση από ηλεκτρονικά κυκλώματα από τη δουλειά του ως επισκευαστής τηλεοράσεων και τα χέρια του έπιαναν γενικά, πήρε αμέσως τον κουλοχέρι και τον έκανε βίδες για να καταλάβει πώς δουλεύει και κυρίως πώς θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει το εργαλείο για να μπορεί και αυτός να κλέψει τους κουλοχέριδες. Το κατάφερε και σύντομα είχε τις γνώσεις που χρειαζόταν για να πάει στο Vegas να δοκιμάσει τις μεθόδους του. Για να δούμε λίγο τώρα πώς δούλευε το εργαλείο Top Bottom Joint. Ήταν χωρισμένο σε δύο μέρη και τα δύο από σκληρό σύρμα. Το ένα κομμάτι, σε σχήμα καμπύλης, έμπαινε από μια σχισμή που είχε ο κουλοχέρης κάτω αριστερά. Ο χειριστής το έβαζε από εκεί και γυρνώντας το, κατάφερνε να ακουμπήσει σε συγκεκριμένα σημεία πάνω σε μια ηλεκτρονική πλακέτα που βρισκόταν εκεί. Το άλλο μέρος, που ήταν σαν εννιάρι σε σχήμα, έμπαινε από τη σχισμή που μπαίναν τα κέρματα. Ο χειριστής λοιπόν κατάφερνε με περίτεχνες κινήσεις να ακουμπήσει σε δύο συγκεκριμένα σημεία ταυτόχρονα, ενεργοποιώντας έτσι τον μηχανισμό απονομής των κερδών. Όταν ο Carmichael και όλοι αυτοί οι μικροαπατεώνες λειτουργούσαν αυτό το εργαλείο, δεν υπήρχαν ακόμα οι κάμερες ασφαλείας που παρακολουθούν τους παίχτες σήμερα στα καζίνο. Αυτή η πρακτική μπήκε σε εφαρμογή στα τέλη της δεκαετίας του 80. Ο Carmichael λοιπόν είναι έτοιμος να δοκιμάσει τις καινούργιες γνώσεις του και με το εργαλείο Top Bottom Joint πηγαίνει στο Vegas. Εκεί κάθεται στους κουλοχέριδες με το μικρότερο δυνατό ποντάρισμα για να δοκιμάσει. Ήταν αυτό του 1 cent και σε λίγα λεπτά βγάζει $35. Ενθουσιάζεται και γυρίζει τα καζίνο όλες της περιοχής και μέσα στις επόμενες 2 μέρες, το Σαββατοκύριακο μόνο, έβγαλε περίπου σε σημερινά χρήματα 35.000 ευρώ. Για τον επόμενο καιρό συνεχίζει και βγάζει περίπου 10.000 ευρώ σε σημερινά χρήματα την ημέρα. Την ίδια στιγμή το κατάστημα τηλεοράσεων στην Οκλαχώμα δεν πάει καθόλου καλά. Ο Carmichael αποφασίζει να το κλείσει και να αφιερωθεί ολοκληρωτικά στην απάτη με τα φρουτάκια. Το δύσκολο κομμάτι της δουλειάς για τον Carmichael δεν ήταν να κερδίσει το μηχάνημα, αλλά να διαφύγει της προσοχής των ανθρώπων του καζίνο. Πώς θα κάνει τα κόλπα του χωρίς να τον παρατηρήσουν. Το κατάφερε για 5 χρόνια. Εκείνη την περίοδο όμως άρχισαν να πιάνουν μερικούς από τους χρήστες της μεθόδου Top Bottom Joint, μερικούς από τους μικροαπατεώνες και έτσι τα καζίνο άρχισαν να ενημερώνονται. Ενημερώσαν με τη σειρά τους και τους κατασκευαστές των κουλοχέριδων και αυτοί έβαλαν ένα μέτρο ασφάλειας. Αυτό, μόλις ανίχνευε το εργαλείο Top Bottom Joint να έχει μπει στον κουλοχέρι, αμέσως έσβηνε το μηχάνημα. Σιγά σιγά τα καζίνο άρχισαν να αναβαθμίζουν τα μηχανήματά τους και όλα πλέον ήταν ενημερωμένα με το νέο σύστημα της ασφάλειας. Ο Carmichael είχε πρόβλημα. Έπρεπε να βρει μικρά καζίνο που να έχουν ακόμα τους παλιούς κουλοχέριδες για να μπορεί να δουλέψει.
Σε ένα από αυτά τα καζίνο όμως τον παρατηρούν, τον βλέπουν να φέρεται περίεργα, τον πλησιάζουν και τον πιάνουν με τα εργαλεία πάνω του. Πηγαίνει στο δικαστήριο και εκεί του επιβάλλεται ποινή φυλάκισης 5 ετών. Το 1985 λοιπόν ο Καρμάικλ οδηγείται στη φυλακή και εκεί γνωρίζει τον Μάικλ Μπαλσάμο, έναν άλλον μικρό απατεώνα που επίσης έκλεβε στα φρουτάκια. Οι δυο τους ανταλλάσσουν γνώσεις, κάνουν αρκετή παρέα στη φυλακή και συμφωνούν ότι όταν βγουν έξω θα συνεργαστούν. Ο Καρμάικλ βγήκε 2 χρόνια μετά, το 1987, με περιοριστικούς όρους. Αμέσως καταλαβαίνει ότι τα φρουτάκια έχουν αλλάξει και τα εργαλεία του δεν δουλεύουν πλέον. Αρχίζει να επισκέπτεται τους κατασκευαστές των κουλοχέριδων και παρουσιάζεται σαν υποψήφιος αγοραστής για να βρει το αδύναμο σημείο τους. Ζητάει να τους ανοίξουν να τους δει από μέσα. Τότε βλέπετε, επιτρεπόταν να αγοράσει κάποιος κουλοχέρι, ενώ σήμερα αυτό απαγορεύεται, μόνο τα καζίνο μπορούν. Συνειδητοποιεί ότι δεν βρίσκει το αδύναμο σημείο έτσι εύκολα. Πρέπει να αγοράσει τον δικό του για να τον πάρει σπίτι του να τον ανοίξει με την ησυχία του. Κοστίζει όμως $1.000 ένας κουλοχέρις και δεν έχει αρκετά χρήματα. Μετά από λίγο καιρό βγαίνει και ο Μπαλσάμο από τη φυλακή και συνεργάζονται για να βρουν μικρά καζίνο με τους παλιούς κουλοχέριδες για να μαζέψουν τα χρήματα που χρειαζόντουσαν ώστε να αγοράσουν ένα καινούριο. Το καταφέρουν σχετικά σύντομα. Ο Καρμάικλ παίρνει το νέο κουλοχέρι σπίτι και βρίσκει το νέο αδύναμο σημείο του. Ο Καρμάικλ έφτιαξε λοιπόν ένα καινούριο εργαλείο. Το ονόμασε The Slider, αν και στο χώρο των κλεφτών των κουλοχέριδων έμεινε γνωστό ως The Monkey Paw, η πατούσα της μαϊμούς μεταφράζεται. Αυτό το εργαλείο ήταν μια λάμα που στην άκρη της είχε δεμένη μια χορδή από κιθάρα. Ο Καρμάικλ έβαζε τη λάμα αυτή από μια σχισμή κάτω αριστερά στο κουλοχέρι και τραβώντας τη χορδή απ' έξω λύγιζε τη λάμα ακουμπώντας πάνω στον μετρητή των κερδών. Έτσι, το μηχάνημα μοίραζε πολύ περισσότερα κέρδη από όσα κατέγραφε ότι έδινε σε κάθε νίκη. Με το νέο του εργαλείο, ο Καρμάικλ μπορούσε να βγάζει περίπου $1.000 την ημέρα, 3.500 ευρώ σημερινά. Εκείνη την περίοδο όμως τα καζίνο αρχίζουν να βάζουν κάμερες παρακολούθησης και δυσκολεύουν τα πράγματα. Έτσι παρατηρούν τον Καρμάικλ σε ένα καζίνο να φέρεται λίγο περίεργα ενώ παίζει και οι άνθρωποι της ασφάλειας δεν τον πλησίασαν, αλλά κάλεσαν τους υπεύθυνους της Επιτροπής Παιγνίων της Νεβάδα. Εκεί οι υπεύθυνοι δεν είναι όπως εδώ, εκεί είναι agents, δηλαδή πράκτορες, λειτουργούν σχεδόν σαν αστυνομικοί. Αυτοί στείνονται έξω από το σπίτι του Καρμάικλ και αρχίζουν να τον παρακολουθούν. Αυτός τους καταλαβαίνει και εξαφανίζεται νύχτα. Από εκείνο το σημείο και μετά νοικιάζει σπίτι με ψεύτικο όνομα και προσπαθεί να περάσει όσο πιο απαρατήρητος γίνεται. Λίγους μήνες αργότερα τα καζίνο βάζουν ένα νέο μέτρο ασφάλειας στους κουλοχέριδες που κάνουν το The Slider του Καρμάικλ εντελώς άχρηστο. Ο μετρητής των κερδών αλλάζει και πλέον είναι ένα φωτοκύτταρο. Τα καζίνο βρίσκονται και πάλι ένα βήμα μπροστά. Ο Καρμάικλ όμως δεν τα παρατάει. Φτιάχνει το δεύτερο δικό του προσωπικό εργαλείο και το ονομάζει The Light Wand, το ραβδάκι με το φωτάκι. Το Light Wand ήταν ένα κομμάτι σύρμα με ένα μικρό φωτάκι στην άκρη όπως φαίνεται και από το όνομα. Ο Καρμάικλ με περίτεχνες κινήσεις το περνούσε μέσα στο κουλοχέρι και κατάφερνε να το βάλει μπροστά από το φωτοκύτταρο, μπλοκάροντάς το. Έτσι ο κουλοχέρις, ακόμα και στην πιο μικρή νίκη, πλήρωνε ασταμάτητα, μέχρι απλά ο Καρμάικλ να τραβήξει το φωτάκι μπροστά από το φωτοκύτταρο. Ο Καρμάικλ είναι έτοιμος να συνεχίσει τις δουλειές του και τα πράγματα πάνε όσο καλά όσο ποτέ. Κάπου εκεί συνειδητοποιεί ότι μπορεί να βγάλει χρήματα και με έναν ακόμα τρόπο. Μπορεί να πουλάει τα Light Wands σε άλλους επίδοξους μικροαπατεώνες. Κάθε Light Wand για να το φτιάξει του κοστίζει μόλις $1 με $2. Καταφέρνει να τα πουλήσει προς $12.000 το ένα. Μιλάμε για εκπληκτικό περιθώριο κέρδους. Εκείνη την περίοδο ο Καρμάικλ αρχίζει και κάνει παρέα με άτομα του υποκόσμου, ενώ ξεκινάει και μια σχέση με μια χορεύτρια που κάποιες πηγές την περιγράφουν ως exotic dancer. Η αλήθεια είναι ότι οι σχέσεις τους κράτησε αρκετό καιρό και αρκετές πληροφορίες για τη ζωή του Καρμάικλ είναι από τη συγκεκριμένη κυρία. Τα Light Wands του Καρμάικλ έχουν αρχίσει πλέον να βρίσκονται στα χέρια πολλών μικροαπατεώνων και κάποιοι από αυτούς δεν είναι ιδιαίτερα περίτεχνοι. Έτσι, μερικά κολλάνε μέσα στα φρουτάκια και τα καζίνο τα βρίσκουν. Ενημερώνουν τους κατασκευαστές των κουλοχέριδων και αυτοί εφαρμόζουν ένα νέο μέτρο ασφάλειας. Το φωτοκύτταρο πλέον, όταν αναγνωρίζει συνεχόμενο φως, σταματάει να πληρώνει. Και ο Καρμάικλ εφαρμόζει μια πολύ απλή λύση. Έναν μικρό διακόπτη που συντονίζεται με τον διακόπτη του φωτοκύτταρου. Και συνεχίζει να σηκώνει χρήματα σαν να βρίσκεται σε ATM. Το
Το 1996, και ενώ ο Καρμάικλ βρίσκεται εν ώρα εργασία σε κάποιο καζίνο, τον παρατηρούν οι άνθρωποι της ασφάλειας και τον βλέπουν που φέρεται περίεργα. Τον πλησιάζουν, αλλά ο Καρμάικλ τους βλέπει από μακριά και με μια κίνηση εξφενδονίζει το σειρμάτιο εργαλείο του στην άλλη άκρη της αίθουσας. Οι άνθρωποι της ασφάλειας βλέπουν τις κάμερες και δεν έχουν πιάσει καλά το σκηνικό που πετάει το εργαλείο. Έτσι, ενώ το έχουν βρει, δεν μπορούν να αποδείξουν ότι είναι δικό του. Ταυτόχρονα έχει λήξει και η αναστολή από την προηγούμενη ποινή του, έτσι υποχρεώνονται να τον αφήσουν ελεύθερο. Βρίσκεται όμως για τα καλά στα μάτια των αρχών και ξέρουν ότι πρέπει να τον παρακολουθούν. Έχουμε φτάσει πλέον στο έτος 1999 και ο Μπαλσάμο έχει πάρει και αυτός ένα light wand και κυκλοφορεί στα διάφορα καζίνο της χώρας. Σε ένα από αυτά τον συλλαμβάνουν και πλέον στην υπόθεση μπλέκεται το FBI. Από τα τηλεφωνήματα του Μπαλσάμο φτάνουν και πάλι πίσω στον Καρμάικλ και αποφασίζουν να τον παρακολουθήσουν. Ο Καρμάικλ δεν έχει ιδέα ότι τον παρακολουθούν και έχει καταπιαστεί με την κατασκευή ενός νέου εργαλείου, αφού το light wand είναι πλέον άχρηστο. Οι κατασκευαστές των κουλοχέριδων έχουν αλλάξει πλέον συστήματα και τα κέρδη δεν δίνονται σε κέρματα. Τα κέρδη πλέον δίνονται σε ένα ticket. Όποτε ο παίκτης θέλει να σηκωθεί από το μηχάνημα, τυπώνει ένα μικρό εισιτήριο που λέει πόσα πρέπει να πάρει. Πηγαίνει στο ταμείο και το εξαργυρώνει. Ο Καρμάικλ αγοράζει έναν καινούριο κουλοχέρι και πάλι για να βρει το νέο αδύναμο σημείο του. Και το βρίσκει. Είναι στο σύστημα εισαγωγής των χρημάτων. Αφού μπορεί οι παίκτες να παίρνουν τα κέρδη τους σε ticket, αλλά για να βάλουν χρήματα στο κουλοχέρι το κάνουν από σχισμές, είτε για χαρτονομίσματα είτε για κέρματα. Το νέο εργαλείο του Καρμάικλ ονομάζεται The Tongue, η γλώσσα. Είναι ένα μικρό σιδεράκι με ένα μικρό σαν μικρή σημεούλα ή σαν μια μικρή γλώσσα στην άκρη. Βάζοντας το στη σχισμή που μπαίνουν τα κέρματα, καταφέρνει να μπλοκάρει ένα μικρό φωτάκι και με μια κίνηση πάνω κάτω το κάνει να μετράει κέρματα σαν να μπαίνουν κανονικά στο μηχάνημα. Οι αρχές όμως τον παρακολουθούν πλέον στενά. Τον καταγράφουν στο τηλέφωνο να μιλάει για το καινούργιο του εργαλείο με συνεργάτες του. Τον αφήνουν μάλιστα να δοκιμάσει το εργαλείο και να κερδίσει και κάποια χρήματα για να μαζέψουν στοιχεία εναντίον του. Με την αλλαγή της χιλιετίας, ο Καρμάικλ είναι έτοιμος να πάει στην άλλη άκρη των ΗΠΑ για να δοκιμάσει το καινούργιο του εργαλείο. Πηγαίνει στην Atlantic City και εκεί είναι έτοιμος να δοκιμάσει. Αλλά εκεί το FBI του την έχει στημένη. Με το που ξεκινάει να βάζει το εργαλείο του σε λειτουργία, βγαίνουν οι πράκτορες του FBI και τον συλλαμβάνουν. Έχουν πλέον μαζέψει τόσα πολλά στοιχεία εναντίον του που υποχρεώνεται να δηλώσει ένοχος. Το 2000, ο Τόμι Γκλεν Καρμάικλ, ο άνθρωπος που ανάγκασε από μόνος του τα καζίνο και τους κατασκευαστές των κουλοχέριδων να αλλάξουν τόσες πολλές φορές τα μέτρα της ασφάλειάς τους, είναι πλέον στα χέρια των αρχών. Συνεργάζεται όμως με τις αρχές, τους παρουσιάζει όλα του τα εργαλεία και όλες του τις γνώσεις. Και το δικαστήριο τον αντιμετωπίζει με επίοικια. Του επιβάλλεται ποινή φυλάκισης μόλις 11 μηνών. Ο Μάικλ Μπαλσάμο στο μεταξύ έχει βγει από τη φυλακή, έχει πάρει ένα light wand και συνεχίζει να δουλεύει στα καζίνο όλης της χώρας. Έχει φτιάξει μια μικρή συμμορία με τη γυναίκα του και την πεθερά του. Τις έχει εκπαιδεύσει πάρα πολύ καλά. Προσπαθούν από τις κάμερες, παρότι τους υποπτεύονται για χρόνια και τους παρακολουθούν από το 2006 ως το 2008, δεν τους έχουν καταφέρει να τους βρουν πάνω στην πράξη. Τελικά μπλέκει το FBI και μέσα από παρακολούθηση των πλάνων από τις κάμερες ασφαλείας καρέ-καρέ βλέπουν τη γυναίκα του Μπαλσάμο να πετάει το light wand από το μανίκι με τρόπο που μόνο σε ένα καρέ φάνηκε το εργαλείο. Τελικά τους συλλαμβάνουν και δέχονται όλοι ποινές φυλάκισης. Η πεθερά του Μπαλσάμο γλίτωσε με αναστολή. Η γυναίκα του δέχτηκε ποινή φυλάκισης minimum 16 ετών. Ο Μάικλ Μπαλσάμο με κάποιο τρόπο καταφέρει να πάρει μια προσωρινή άδεια και εκεί εξαφανίζεται. Οι συγγενείς του είπαν ότι πήγε στην Αργεντινή, οι αρχές τον ψάξαν και εκεί δεν τον βρήκαν. Βέβαια, οι συγγενείς του τον δήλωσαν νεκρό κάποια στιγμή, αλλά οι αρχές δεν τους πίστεψαν ποτέ. Στα αρχεία των αρχών, ο Μπαλσάμο είναι ακόμα καταζητούμενος και φυσικά ζωντανός. Σήμερα οι κουλοχέριδες είναι πλέον υπολογιστές και οι τεχνικές του Καρμάικλ δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Για όσο καιρό λειτουργήσαν όμως, εκτιμάται ότι ο Τόμι Γκλεν Καρμάικλ κέρδισε από αυτή την ιστορία πάνω από $100 εκατομμύρια. Από αυτά βέβαια δεν του έχει μείνει τίποτα τώρα, γιατί τα περιουσιακά του στοιχεία κατασχέθηκαν με τη σύλληψή του. Αυτή την περίοδο ο Καρμάικλ υποστηρίζει ότι ασχολείται με ένα σύστημα προστασίας των κουλοχέριδων, το οποίο το έχει ονομάσει The Protector, αυτός που προστατεύει δηλαδή, και θέλει να το παρουσιάσει στους κατασκευαστές των κουλοχέριδων. Αυτοί όμως δεν τον δέχονται. Ο ίδιος λέει ότι αυτό είναι επειδή τον φοβούνται και ότι δεν μπορούν να δεχτούν ότι κάποιος πρώην κλέφτης των κουλοχέριδων τώρα είναι έτοιμος να τους βοηθήσει. Αυτά τα λεγόμενα όμως δεν διασταυρώνονται από άλλους. Μια πρώην εισαγγελέας της Νεβάδα, η Τζένιφερ Καρβάλιο,
έχει πει ότι η συσκευή του Carmichael μπορούσε εύκολα να μετατραπεί σε συσκευή που μπορεί να βοηθήσει τους κλέφτες για να κλέψουν τους κουλοχέριδες και ότι αυτός είναι ο λόγος που οι κατασκευαστές δεν δέχονται να τη βάλουν στα μηχανήματά τους. Το όνομα του Tommy Glenn Carmichael βρίσκεται από το 2003 στο Black Book της Νεβάδα, τη λίστα με τα ονόματα των παικτών που δεν γίνονται δεκτοί σε κανένα καζίνο της πολιτείας. Ο Carmichael πάλεψε με νύχια και με δόντια για να αποφύγει την εισαγωγή του σε αυτή τη λίστα, αλλά με δεδομένες τις γνώσεις του και τις ικανότητές του, οι αρχές αποφάσισαν ότι έπρεπε να το συμπεριλάβουν. Εκεί θα βρει κάποιος σήμερα μόλις 35 ονόματα.